Α, σώπασες τώρα. Χέστηκες, φοβήθηκες. Άντε, κολόκατσες σε ένα μέρος. Το ξέρω. Ζορίζεσαι, το ξέρω. Τι να κάνω, δεν μπορώ να κάνω κάτι. Φιλαρακό. Ωραία, έχει πέσει μαύρη πείνα. Τι μιάω και μιάω, κάτσε να ηρεμήσεις. Να σου πω, εδώ σε αυτό το σπίτι εμείς κάνουμε ησυχία. Δεν φωνάζουμε και δεν κλαίμε τη μοίρα μας. Χαζό είναι. Τι είναι, Μάρθα? Τι είναι, Μπουμπουκά? Θες να το φας ζωντανό? Κάτσε, μωρή μαλάκο. Τι είπα εγώ. Ένα γατάκι είναι, ρε εσύ, σιγά το πράγμα. Δεν έχεις ξαναδεί γατάκι? Μάρθα, τι έπαθες, κοκάλωσες σαν τη γυναίκα του Λότ? Γιατί δεν κουνιάσαι, καλή μου? Γιατί οι τρίχες σου σηκώνονται? Γιατί τρέχουν τα σάλια σου, Μάρθα? Σιγά σιγά είπαμε είναι μωρό. Σιγά σιγά είπαμε είναι μωρό, αλλά έχει νύχια. Έχει νύχια, αγάπη μου. Ήσυχοι και οι δυο σας. Ρε Μάρθα, λίγες μέρες θα μείνει. Κάνα 2-3 μήνες. Μπορεί για πάντα. Έτσι θα τη βγάλουμε. Και εσύ, κύριος στο βάθος, τι συμπεριφορά είναι αυτή? Α, γεια σου, ρίξε έναν υπνάκο να βρούμε όλη την υγειά μας. Τι είναι, αγάπη μου? Έτσι, επιτέλους θα σταματήσεις να φωνάζεις. Δόξα τω Θεώ, θα κοιμηθεί. Μάρθα, δεν βγαίνεις και στο μπαλκόνι που έχει δροσιά να κοιμηθείς? Να είστε λίγο χώρια να ηρεμήσω. Μάρθα. Τι είπα, Μάρθα? Πριν τι έλεγα? Τι έλεγα, ότι σαν πιο μεγάλη εσύ πρέπει να είσαι κυρία? Έλα μωρό, μάντε, φτάνει. Αρκετά το είδες. Και αύριο εδώ θα είναι. Και μεθαύριο εδώ θα είναι. Ναι. Τα αυτιά μου πονάνε. Το πιο βασικό είναι αυτό. Να μην πονάνε τα αυτιά μου. Τι με κοιτάζεις έτσι εσύ εκεί στο βάθος? Έτσι, μπράβο Μάρθα, κάνει ησυχία να κοιμηθεί. Παιδιά, ησυχία. Μάρθα, όταν κοιμηθεί θα ηρεμήσουμε όλοι. Α, αυτός είσαι. Μάρθα, πήρε θέση ύπνου. Μάρθα, μη κουνιέσαι, θα το ξυπέρε Μάρθα. Έρε Μάρθα, πού πας? Ξάπλα αυτή τη στιγμή. Κορίτσι, μίλησα.
Ξάπλα. Ξάπλα. Ακόμη στέκεσαι. Έτσι, μπράβο. Έτσι θα κοιτιόμαστε όλη νύχτα και οι τρεις. Εγώ δεν έχω τόσα κουράγια. Άρτα να σου βάλω ένα σκαμπό να το βλέπεις από πάνω, να μην ξεσβερκιάζεσαι. Μπας και ηρεμήσεις. Ψυχή μου. Μαρθώνη. Μαρθώνη, μιλάω. Μαρθώνη, μη με γράφεις. Μάρθα θα κοιμηθεί. Κοιμήσου σκασμένο.